στο να είδατε βόρτο της θάλασσας. Κάποιος εκφράστηκε. Τιτάνικ. Νια, νια, νια. Αλλά εμείς δεν το βουλιάξουμε. Ποιος Τιτάνικ μου λέει. Εμείς είμαστε βορτάνικ. Βόρτος της θάλασσας. Πες κάνουμε το βορτάνικ. Για τους καλαμαράες. Βόρτος είναι γαϊδούρι, μπορείς να το πεις. Τι είναι? Α, ο βορτός. Ναι. Κυπρέος τους. Είναι ο Κύπρος και πρέπει να το εξηγήσω εγώ. Εξήγα μου το γιατί. Δεν είμαστε για βόρτος. Πρέπει να είναι το γάρος. Κάτι ξέρω. Συγγενείς μου. Μα μην ξέρω το σόι. Τις ρίζες. Κοιμάται. Μπήκε νερό στο φτύ. Καλά να περνάτε, παιδιά. Έχει πολλές ένας βόρτος. Ευτυχία. Να κοιμηθούμε λιγάκι και πάλι. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.